είμαι η Κώζη σήμερα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Hot Tea Legacy Challenge. Πάει λίγος καιρός από τότε που έχουμε να τραβήξουμε νέο βίντεο. Έχω παίξει λίγο offline για να περάσει λίγο καιρός και να μεγαλώσουν τα μικρούλια. Αύριο είναι τα γενέθλιά τους και θα γίνουν infants. Και στο μεταξύ έκανα ένα μικρό makeover στην Lorelai και στους φίλους της, για να μην τους βλέπουμε συνέχεια με τα ίδια και τα ίδια. Και επίσης αυτό που έκανα είναι να πουλήσω τον χώρο τον οποίο δίναμε τα μαθήματα στο Lorelai's Little Corner. Βέβαια υπάρχει Lorelai's Baking Corner, ναι, υπάρχει σαν business, αλλά ξεκίνησα να φτιάχνω τον φούρνο της Lorelai, γι' αυτό το λόγο κιόλας έχουμε αυτά τα χρήματα. Οπότε νομίζω ότι θα ξεκινήσουμε αυτό το επεισόδιο τελειώνοντας τη διακόσμηση και την οργάνωση του φούρνου, ώστε να μπορέσει να ξεκινήσει να βγάζει ξανά χρήματα. Λοιπόν, έτσι είναι μέχρι στιγμής απ' έξω. Θα σας βάλω και φωτογραφίες για το inspo και το aesthetic και το vibe που θέλω να έχει ο φούρνος της Lorelai. Και από μέσα φαίνεται κάπως έτσι. Λοιπόν, αυτό που σκέφτομαι είναι ότι εδώ πέρα θα είναι ο main χώρος για τους πελάτες και μετά από αυτή την πόρτα εδώ πέρα θα φτιάξουμε τον χώρο που θα ετοιμάζουν την κουζίνα, εν πάση περιπτώσει. Επίσης αυτό που σκεφτόμουν είναι ότι θα πρέπει οπωσδήποτε να βάλουμε τη τσάντα που πήρε ο Ράφαελ στην Lorelai στη ντουλάπα της, γιατί πιστεύω ότι η Lorelai φυσικά και θα την κρατούσε. Και ας ξεκινήσουμε επιτέλους το gameplay. Αναρωτιέμαι αν θα πρέπει να κάνω κάτι. This movie is not currently assigned. Ωραία, πρέπει να κάνουμε assign. Ωραία, ίσως να πρέπει να κάνουμε buy από εδώ. Λοιπόν, δεν μπόρεσα να βρω πώς να αλλάξω το business venue, sadly. Οπότε πούλησα το business και θα ξεκινήσουμε ένα καινούριο αναγκαστικά. Λοιπόν, θα λέγεται Lorelai's Bakery. Okay, unassigned baker is no longer assigned to any valid lots. To be able to open, assign a valid lot in the small business settings. Ναι, γιατί δεν με αφήνει να το κάνω εδώ, ρε φίλε. Μισό λεπτό. Και η Apolline θέλει να έρθει στο σπίτι. Ναι, μπορείς να έρθεις, Apolline. Oh, it's driving me crazy. Και ήρθε και η Apolline, θα την κάνω λίγο control για να με βοηθήσει με τα μωράκια. Apolline, change diaper. Και άλλαξε και την πάνα και του μικρού Rocky. Όσο η Lorelai προσπαθεί να ανοίξει αυτή την επιχείρηση, αν είναι ποτέ δυνατόν. Και unwanted child on the way. Παιδιά, η Apolline είναι ξανά έγκυος. Oh my god. Και φυσικά ούτε και αυτό το μωράκι το θέλει. Είναι λίγο sad η κατάστασή της. Όχι, πάλι δεν θα με αφήσει. Oh my god, δεν το πιστεύω. Δηλαδή, μπορώ να αγοράσω το τατουατζίδικο, μπορώ να αγοράσω ξανά αυτό και δεν μπορώ να το κάνω σε μένα. Λοιπόν, θα ασχοληθούμε αύριο ξανά με αυτό το πράγμα, γιατί ειλικρινά δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Δείτε λίγο την ανανεωμένη Apolline, αγνοήστε τα μούτρα της, και το hairstyle της άλλαξε. It was about time, θα πω εγώ.
Και η Lorelai φυσικά είναι πανέμορφη με τα καινούργια της ρούχα και φυσικά έβγαλε επιτέλους και το κολλιέ που της έκανε δώρο ο Ράφαελ. Τώρα κρατάει τη μικρή Αμέλεια και την ταΐζει. Θα σκάσω τώρα άμα δεν κάνω το small business, έτσι. Πολλά είναι ακούει μουσική. Πάμε να της μιλήσουμε. Η Lorelai πεινάει και νηστάζει, οπότε είναι και 10 η ώρα το βράδυ και αύριο μεγαλώνουν και τα δίδυμα. Call to meal, να φάει μαζί μας ομελέτα και η Apple, είναι το μοναδικό πράγμα που έχουμε διαθέσιμο αυτή τη στιγμή και μετά τούρτες φυσικά. Ας μαζέψουμε λίγο εδώ πέρα και τις πάνες των μωρών μας. Oh, she likes handiness. Nice. Και gourmet cooking. Η Apple και τα γλυκούλια μας τα μωράκια κοιμούνται. Λοιπόν, θα κρατήσω τα ονόματα Αμέλεια και Ρόκι. Και τι μ' αρέσουν, to be honest. Εντάξει, για το Ρόκι δεν ήμουν πολύ σίγουρη στην αρχή, αλλά κάπως μ' αρέσει. Και φυσικά η ζωή μιας μαμάς με ένα μπιμπερό στο τραπέζι μαζί με τα φαγητά μας. Μπορούμε κάπως να... αρχικά πρέπει να σταματήσουμε να κάνουμε λίγο control. Chat about property values. Γιατί όχι, ας συζητήσουμε κάτι εντελώς random. Boast about family. Θα της πει πόσο χαρούμενη είναι για την οικογένειά της. Brighten her day. Και θέλω να δω εάν μπορεί να της πει... όχι. Ask about pregnancy. Ναι, και να δούμε τι θα μας πει. Oh, nice of you to ask. I'm in my first trimester. I wasn't really wishing for a child right now. Pregnancy has its good days and bad days, but overall it's a beautiful experience. Αναρωτιέμαι αν μπορεί η Lorelai να την βοηθήσει. As preferred baby names. Ναι, πριν δεν μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό, τώρα μπορούμε. I can make some suggestions for the name of your future child. What about Robert for a boy and Rachel ή Raquel for a girl? Okay. Ναι. Heartless... Χριστέ μου, είναι πάρα πολύ tense. Εντάξει, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο, μου φαίνεται. Ναι, και η Lorelai είναι έτοιμη να πέσει κάτω σε 3 ώρες από τον ύπνο, από την αϊπνία βασικά. Οπότε θα χρησιμοποιήσει τη τουαλέτα και θα πάει για ύπνο, γιατί πολύ σύντομα μπορεί κάποιο από τα δίδυμα να ξαναθέλει κάτι. Η Apple φεύγει και νιώθει κάπως καλύτερα για τον εαυτό της. Send home. Apple, ευχαριστούμε που ήρθες. Και κάποιο μωράκι ξεκίνησε να κλαίει. Και τα 2 μωράκια ξεκίνησαν να κλαίνε. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ πέρα χρειαζόμαστε πάνα και εδώ σίγουρα χρειαζόμαστε κάτι να φάμε. It's Amelia's and Rocky's birthday. Oh yes. Λοιπόν, Lorelai, πήγαινε να κοιμηθείς. Πάλι ξύπνησε ο μικρός Rocky. Θέλει να του αλλάξουμε την πάνα του. We are on it, Rocky. Ερχόμαστε. Πρέπει να του μιλήσουμε κιόλας λίγο και ίσως δώσουμε και κάνουμε ένα cuddle με την Αμέλεια. Αυτές είναι και καινούριες πιτζάμες της Lorelai. Oh, bills have just been delivered to your mailbox. Γιατί πήραμε λεφτά? Από το child support του Ράφαελ. Yes! That's what I'm talking about. Νόμιζα ότι δεν θα πάρει διατροφή, γιατί χώρισαν και πήραν διαζύγιο πριν γεννηθούν τα μωρά. Οπότε λέω, όχι, ίσως έκανα βλακεία, αλλά... Οκ, αυτό είναι κάπως παρηγορητικό. Η Merlin μας κάνει congratulate για το small business μας, αλλά εμείς δεν έχουμε ανοίξει ακόμα το small business μας. Λοιπόν, bottle feed, let's go Lorelai. Επίσης, ανεβαίνει και το parenting level της, είναι ήδη level 5. Have a drink at the bar. Οκ, Lorelai, θα πάμε σίγουρα σε ένα bar, το χρειάζεσαι. Και άλλο crying baby, πάλι λογικά θα θέλει να φάει. Τι γλυκιά μανούλα που είναι η Lorelai. Και τα καταφέρνει πάρα πολύ καλά.
Με τη βοήθεια και των φίλων της βέβαια, αλλά τα πάει πάρα πολύ καλά και αισθάνεται και πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, θα επιχειρήσω να κάνω κάτι το οποίο είδα στο ίντερνετ. Wait for it. Save a lot to your library. Move out household. Θα πάμε να μείνουμε εδώ, ούτε που με νοιάζει. Παιδιά, νομίζω ότι τα κατάφερα. Ναι. Τα έχω καταφέρει. Επιτέλους, τα καταφέραμε. Lorelai's Bakery, it's here. Το λάθος που έκανα ήταν ότι το βάζα public. Τώρα το έκανα όλο residential και μ' αφήνει. Okay, good to know. Μετά από 100.000 χρόνια τα καταφέραμε. Θα κάνω ένα save εδώ φυσικά. Ωραία! Και είναι 10 η ώρα το πρωί. Ας βάλουμε τη Lorelai να φάει κάτι και μετά... δεν θα φάει κάτι γιατί κάποιο μωράκι ή αμέλεια κάτι χρειάζεται. Αλλά σκέφτομαι να φάει κάτι και μετά να μεγαλώσουμε επιτέλους τα δίδυμα. Ναι, και η Lorelai είναι parenting level 6. Μπορεί να κάνει help with needs. Και τα έκανε όλα. Τέλειο. Τι άλλο χρειάζεται το μωράκι, αφού της άλλαξε πάνω. Ας το κάνουμε εμείς, manually. Της το έκανε. Λοιπόν. Lorelai, please babe, έλα να φας. Και της έρχεται αναγούλα από τη βρώμικη πάνα. Μερικές φορές μια βρώμικη πάνα μπορεί να μυρίζει πάρα πολύ άσχημα. Daydream about true love. Η Lorelai δεν τα βάζει ποτέ κάτω. Τι ξέρετε πως είναι. Λοιπόν, ας έρθουμε και ξεκινήσουμε. Θα μεγαλώσουμε πρώτα την αμέλεια. Τι μπορώ να κάνω εδώ. Adoption. Όχι, for sure. Λοιπόν, age up. Ναι, γιατί νομίζω ότι η αμέλεια γεννήθηκε πρώτη, οπότε είναι η μεγαλύτερη από τα δίδυμα. Αμέλεια, ξύπνα μωρό μου, ήρθε η ώρα να μεγαλώσεις. Ναι, θα κάνουμε randomize. Θα είναι ένα sunny baby. These sims are bursting with smiles and giggles and enjoy engaging with other sims, but they do require more social attention. Good to know. Και η αμέλεια είναι ξανθιά, όπως ο Ράφαελ. Ας τη δούμε λίγο πως είναι. Είναι ξανθιά και έχει γκρι γαλάζια μάτια. Σίγουρα δεν έχει πράσινα μάτια, όπως η Lorelai. Προσπαθώ να θυμηθώ τι μάτια έχει ο Ράφαελ. Λογικά κάτι τέτοιο θα είχε κι αυτός. Και η ώρα του μικρού Ρόκι. Lorelai, έχεις μπει μες στη μέση, μωρό μου. Ναι, και ο Ρόκι θα είναι ένα weekly μωράκι. Are always on the go and want to play and move about. However, they often struggle to fall asleep or pay attention for extended periods of times. Εντάξει, overall, και ο Ρόκι είναι ακριβώς τα χρώματα της Lorelai, με τα μάτια του Ράφελ όμως και οι δύο. Λοιπόν, θα πάμε κατευθείαν στο cast. Για να δούμε. Η μικρή αμέλεια. Εντάξει, μοιάζει πάρα πολύ με τον Ράφαελ. Λοιπόν, ας της δώσουμε έτσι μερικά πράγματα. Θα της δώσω αυτές τις μεγάλες καφέ-βλουφαρίδες. Ή δεν μπορούν να είναι ξανθές, όχι τόσο ξανθές. Θα της δώσω αυτές, γιατί μου αρέσει τα μωράκια έτσι να έχουν μεγάλες βλουφαρίδες. Προφανώς δεν θα δώσω skin details, γιατί δεν υπάρχει λόγος. Αλλά θέλω έτσι να έχουν ροζουλίτσικα μαγουλάκια, όμορφα. Είναι και ολόλευκα τα μωράκια. Και μετά στα μαλλιά σίγουρα κάτι πιο κοριτσίστικο. Δεν μπορώ. Αλλά λίγα τώρα, άμα της δώσω αυτό, είναι πάρα πολλά μαλλιά για infant. Κάτι τέτοιο, νομίζω ότι θα της δώσω αυτό εδώ το κοτσάκι. Τι γλυκούλικο που είναι αυτό. Λοιπόν, αυτό θα είναι το everyday outfit της, σίγουρα. Είναι και φθινόπωρο, οπότε νομίζω μας παίρνει. Αυτά είναι καινούργια παπουτσάκια. Και θα τις βάλω αυτά, μου αρέσουνε. Ίσως τις βάλω και λευκά καλτσάκια. Yes! Το formal δεν θα το δούμε και ποτέ, αλλά θα τις βάλουμε έτσι κάτι να υπάρχει.
Λοιπόν, sleep outfits είναι κάτι που μπορούμε να επενδύσουμε, γιατί είναι κάτι που θα βλέπουμε συχνά. Μου αρέσουν αυτά με τα φιωγκάκια. Εντάξει, προφανώς δεν θα τις δώσουμε μόνο μία πιτζάμα. Πρέπει να τις δώσουμε και αυτά εδώ τα αρκουδάκια. Για πάρτι θα τις βάλω αυτήν εδώ τη μικρή σαλοπέτα. Επίσης είναι ένα outfit που θεωρώ ότι δεν θα δούμε ποτέ, αλλά you never know πάλι. Hot weather, αυτό εδώ το σετάκι είναι ωραία και θα κρατήσω τα μπλε παπουτσάκια, γιατί όχι. Και μετά warm weather θα βάλει αυτό εδώ πέρα το πουλοβεράκι που δεν μας αφήνει τώρα να το δούμε. Έτσι είναι μια χαρά. Ναι, μ' αρέσει. Και πάμε στον μικρό ρόκι. Οκ, το πηγούνι, τι φάση, θα το μικρύνω λίγο, Χριστέ μου δηλαδή. Νιώθω ότι, δεν ξέρω, μοιάζουν καθόλου στη Lorelai. Δεν νομίζω ότι μοιάζουν και πάρα πολύ στη Lorelai. Δηλαδή, ο Ράφαελ έχει πάρει όλη τη δόξα. Τι να είναι τα μαλάκια του, οπότε βλέπω έχουν και οι δύο ίσια μαλλιά, για την ώρα τουλάχιστον. Κοίτα τον. Οπότε θα του αφήσω αυτά. Αχ, μπορούμε να βάλουμε και αυτά στην Αμέλεια. Wait. Τι ωραία που είναι. Ναι, θα τις βάλουμε αυτό. Θα τις βάλουμε ένα outfit με αυτό και ένα χωρίς αυτό. Ωραία. Και για το μικρούλι μας εδώ πέρα, το everyday του μπορεί να είναι αυτό εδώ πέρα, το ολόσωμο. Λοιπόν, θα του βάλουμε το ίδιο με την αδερφούλα του το ένα, απλά σε καφέ, σκούρο. Και μετά το άλλο μπορεί να είναι επίσης ίδιο με την αδερφούλα του, σε αυτό εδώ πέρα με τα stripes. Πάρτι, ας του κρατήσουμε το πουκάμισο με μια βερμούδα, γιατί φοράει παντού αγ. Και αυτά εδώ τα σανδάλια. Ας φορέσει αυτό εδώ το πορτοκαλί σετάκι. Πω, είναι ίδιος ο Ράφαελ. Είναι ίδιος ο Ράφαελ. Απλά με τα μαλλιά της Lorelai. Είναι απίστευτο. Ας βάλω αυτό το Super Mario. Too cute. Με αυτό εδώ, ok. Ίσως του βάλουμε στο hot weather να φοράει και κάποιο. Αυτό εδώ είναι μια γλύκα και ένα χωρίς. Λοιπόν, οπότε εδώ έχουμε τον Ρόκι, την Αμέλεια και φυσικά η Lorelai, έτσι, μην ξεχνιόμαστε. Τα χρήματά μας είναι εντελώς λάθος με όλα αυτά που προσπαθούσα να κάνω. Ήμασταν γύρω στα 4.000, αν δεν κάνω λάθος, anyway. Κοίτα την με τη μικρή Peekaboo! Λοιπόν, ας δώσουμε και ένα μικρό makeover στο δωμάτιο των διδήμων, γιατί προφανώς δεν χρειαζόμαστε πλέον αυτά. Οκ, εντάξει, υπάρχουν potentials στο να αναβαθμιστεί κάπως, απλά αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι καλύτερο. Η Lorelai νηστάζει, είναι 2 η ώρα το μεσημέρι, τα μωράκια είναι εντάξει, νιώθω. Για να δούμε κιόλας. Ναι. Λοιπόν, ίσως παίξουμε λίγο μαζί τους. Aww. So cute. Ναι. Τι ωραία. Όχι, μ' αρέσει πολύ το δωμάτιο. Είναι αρκετά cozy. Do you want to hang out tonight? Ναι. Θα πάμε. Θα πάρουμε μαζί και τις φίλες μας. Λοιπόν, σε τι μέρος μας έφερε καν η Constance. Parting with club friends. Okay. Τι? You won't believe it. Jacob is such a sweetheart. I'm in love. I'm so happy for you. Δεν ξέρω καν ποιος είσαι. Να η κοριτσοπαρέα, όλες τα party outfit τους, η καθεμία με το personality της. Λοιπόν, order drinks for group. Ελπίζω να μετρήσει. Have a drink at the bar venue. Χριστέ μου, σε τι μέρος έχουμε έρθει, αλλά τι να κάνουμε, χαλάμε χατήρι στις φίλες μας. Είναι μάλλον το concept της Constance αυτό, γιατί όπως βλέπουμε έχει πάρει μια στροφή στη πιο goth πλευρά της. Η Merlin είναι εντελώς εκτός concept. Η Apolline με αυτό το leopard print μπορεί να πάει σχεδόν παντού. Και εμείς είμαστε λες και έχουμε βγει από παραμύθι της φραουλίτσας. Δεν ξέρω, αλλά κάνουμε το χατήρι της φίλης μας, ok?
Ας μας πει gossip about neighbors, brighten day, ας αρχίσουμε να μιλάμε με τις φίλες μας. Ask about romantic getaway, Lorelai, τι έχεις στο νου σου ακριβώς? Ask Constance to pursue the dream job, yes. Τι δουλειά κάνει τώρα, είναι unemployed, ακόμα. Δεν ψινόμαστε να μιλήσουμε με φαντάσματα. Interesting idea. Okay, θα μας ακούσει. That's nice. Τι θέλει να κάνει? Dance to stereo music. Ναι, λοιπόν, θα πάμε να κάνουμε την ανάγκη μας. Και μετά θα χορέψουμε, Lorelai. Λοιπόν, καθώς εδώ πέρα το μέρος είναι τραγικό, θα το κάνουμε cancel και θα πάμε σε ένα πιο ωραίο μέρος με τις φιλενάδες μας να πιούμε το ποτό μας. Και τα κορίτσια έχουν ξεκινήσει το χορό. Στις 7 η ώρα το απόγευμα, η Γιολάντα, oh my god, I've called to inform you that your great-great-grand-second once removed cousin's friend's grandpa had passed away and for some reason has left a past fortune specifically to you. Will you accept? Λοιπόν, οι επιλογές είναι money, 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 give me now. Η άλλη είναι under what conditions. Και η άλλη είναι no thanks. Λοιπόν, ξέρουμε ότι με αυτό παίρνουμε χρήματα. Αν πατήσω money, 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 give me now, θα πρέπει να παντρευτώ λογικά μέσα σε 7 μέρες, αν δεν κάνω λάθος. Δεν τη φαντάζομαι καθόλου να λέει under what conditions. Η Lorelai είναι μέση, είναι ψιλοανεύθυνη. Δεν θα καθόταν να ρωτήσει τόσο πολλές ερωτήσεις, οπότε δεν είναι αυτό. Οπότε ή θα το κάνουμε ή δεν θα το κάνουμε καθόλου. Αλλά παίζουμε ένα challenge, we're here for the drama, οπότε θα πατήσουμε money, money, money. Well, now that you have accepted, I must inform you that you will only get this money if you become married within 7 days. Που σημαίνει ότι μέχρι την επόμενη εβδομάδα περίπου θα πρέπει η Lorelai να έχει παντρευτεί. Ποιος ξέρει τι θα γίνει. Σκεφτόμουν μήπως κάνει κάποιο τατού που να συμβολίζει request costume tattoo, 400 ευρώ, oh my god, είναι ακριβώς. Τα κορίτσια που πήγανε? Η Μέρλιν είναι πάνω και χορεύει και η Olive είναι εδώ. Ήρθε η ώρα για το δεύτερο τατού της Lorelai. Ας ελπίσουμε αυτή τη φορά ο Ελάισα να έχει ανεβάσει λίγο τα skills του, γιατί τελευταία φορά δεν φαινόταν και πάρα πολύ σίγουρος για αυτό που κάνει. Τώρα κάπως τον βλέπω με πιο πολύ αυτοπεποίθηση, μπορώ να πω. Τέλεια. Λοιπόν, το πρώτο τατού που είχε κάνει είναι αυτό εδώ πέρα, που συμβόλιζε το άνθος και το νέο της ξεκίνημα στην καινούργια της ζωή. Σκέφτομαι ότι θα μπορούσε να κάνει κάτι στο χέρι της αυτή τη φορά. Νομίζω ότι θα τις κάνω αυτές εδώ τις πεταλουδίτσες στο χέρι για τα δίδυμα, 2 για το καθένα. Και το νέο τατουάζ της Lorelai είναι έτοιμο. Nice ink, το έκανε πάρα πολύ καλό. Ευχαριστούμε, Ελάισα. Λοιπόν, νομίζω ότι ήρθε η ώρα για την Lorelai να πάει σπίτι γιατί είναι πτώμα και σε πάρα πολύ λίγο θα λιποθυμήσει. Πού θα είναι καν τα μωρά? Δεν είναι καν στη κούνια τους. Λοιπόν, ας βάλουμε τα μωρά στην κούνια, την Αμέλεια, και ας βάλουμε μετά εδώ πέρα τον μικρό Ρόκι. Το μόνο που θέλουν είναι λίγο ύπνο και τουαλέτα, οπότε ήταν μια χαρά εκεί που τα πρόσεξαν. Όχι! Εντάξει, το περιμέναμε. Το ξέραμε, το περιμέναμε, ήταν αναπόφευκτο. Λοιπόν, κατευθείαν πάμε Lorelai, βάλε τα δυνατά σου. Όχι, άσε τον μικρό Ρόκι μετά. Η Λέιλα γέννησε ένα αγοράκι και η Ναλάνα ένα κοριτσάκι. Τι ωραία! Γρήγορες κινήσεις, Lorelai. Snugly Sleeper η Αμέλεια. Όχι. Δεν είναι καλό αυτό. Lorelai, παρόλα αυτά, χρειάζεται λίγο ύπνο, οπότε τα μωράκια θα πρέπει να τα αφήσουμε να κοιμηθούν μόνα τους, αν τα καταφέρουνε. Τουλάχιστον λίγο ύπνο. Κοιμήθηκε η Αμέλεια. Ο μικρούλης, θα κοιμηθεί κι αυτός. Rocky, please babe. Ναι, success! Ίσως θα είναι και το πρώτο βράδυ της Lorelai που θα κοιμηθεί καλά. Ξύπνησε η Αμέλεια.
Και πεινάει. Λοιπόν, Lorelai, wake up baby. Θα ταΐσουμε τη μικρή Αμέλεια. Η Αμέλεια απλά δεν έχει πάρει τις τόσο πολύ αυστηρές γωνίες του προσώπου του Ράφαελ. Δηλαδή είναι λίγο πιο... Μοιάζει λίγο και στη Lorelai τώρα που τη ξαναβλέπω. Ο Ρόκι είναι ολόιδιος ο Ράφαελ χωρίς καμία υπερβολή. Νιστάζει κι άλλο. Όχι. Ας αφήσουμε... Put Amelia... Δεν ξέρω. Ναι, put Amelia down here. Love's wake up time, ο Ρόκι. That's nice. Και πρέπει να πληρώσουμε και το δανειό μας. Let's do it. Χρειάζεται και αυτός οπωσδήποτε να φάει. Όχι put down, Lorelai. Σε παρακαλώ. Αυτό με τα infants είναι λίγο χαοτικό. Γιατί θα τον ξαναβάλει κάτω και μετά θα τον ξαναπάρει. Λοιπόν, τι κάνει η μικρούλα, μπορεί να παίξει. Get Garrett here. Αχ, Lorelai, τι κάνεις ρε μωρό μου. Βάλ' το εκεί το μωρό και πήγαινε να ταΐσεις το άλλο μωρό. Χριστός και Παναγία. Να, look at toys. Και έτσι μπορεί να παίξει. Έμαθε να κάνει τέλεια. Έμαθαν και οι δύο. Όχι, η Αμέλεια μόνο. Οκ. Lorelai, ψήνεσαι να το ταΐσεις το μωρό. Σε παρακαλώ, καρδιά μου. Ωραία. Βάλε τον μικρό Ρόκι εδώ πέρα. Πότε μεγαλώνουν τα δίδυμα? Σε 2 μέρες είναι τα γενέθλια της Lorelai. Την επόμενη εβδομάδα θα γίνουν toddlers. Οκ. Το ακούω. Θεωρώ ότι θα επιβιώσουμε. Χριστέ μου, έχει όλα αυτά τα needs τώρα η Lorelai. Θα πρέπει... Take a bubble bath. Ωραία. Τι κάνει η μικρή Αμέλεια? Θα ξεκινήσει να κοιτάει το καθρέφτη και να αναρωτιέται τι είναι αυτό. Γιατί? Έκανε και ο μικρός Ρόκι. Εντάξει, η Lorelai αποφάσισε να αφήσει την Αμέλεια εδώ πέρα. Κανείς δεν ξέρει γιατί, μόνο αυτή, αλλά it is what it is αυτή τη στιγμή. Έχει πάει και 7 η ώρα το πρωί. Δείτε λίγο τι ωραία που φαίνεται από το διαμέρισμά της. Όλη η πόλη είναι τέλειο. Και το σπίτι του Ράφαελ. Ο οποίος Ράφαελ, αλλά θα ήταν να έρθει σήμερα να γνωρίσει τα μικρά. Ο μικρός Ρόκι βρωμάει. Η Lorelai έβαλε το baking outfit της. Ίσως ήρθε η ώρα να ψήσει λίγο. Change diaper του μικρού Ρόκι. Όλοι χρειάζονται αλλαγή πάνας. Πάμε Lorelai. Τίποτα δεν κάνει. Change diaper του Ρόκι. Let's go. Τέλεια. Και μετά μπορούμε να αφήσουμε τον μικρό Ρόκι εδώ. Put down Rocky. Και ας αλλάξουμε την πάνα της Αμέλεια. Look at toys. Εντάξει, τα δίδυμα είναι σκληρή δουλειά. Και θα τη βάλουμε μετά να κοιμηθεί. Free air tinkler. Watch out. Amelia frequently pees during diaper change. Και η Lorelai είναι ξανά βρώμικη. My god. Λοιπόν, τώρα που η μικρή Αμέλεια θα πάει για ύπνο, ίσως να τη βοηθήσουμε. Soothe to sleep. Reach milestone. Η Αμέλεια τα κάνει όλα πάρα πολύ γρήγορα. Kiss good night. Μπορούμε να της πούμε και ένα bedtime story. Δεν θέλω να κοιμηθεί με τίποτα. Ωραία, κοίταξέ με. Αρχικά δώσ' της να φάει κάτι. Ο μικρός Ρόκι κοιμήθηκε, είπαν εύκολα εδώ πέρα. Κοιμήθηκε και η Αμέλεια. Δεν το πιστεύω. Λοιπόν, Lorelai, ήρθε η ώρα να κάνεις λίγο bake. Cherry cheesecake. Τέλειο. Γιατί το χρειάζεται και για το φαν της. Πόσο όμορφη είναι στο καινούριο της baking outfit. Τι ωραίο feeling. Τα μωράκια της κοιμάται και επιτέλους μπορεί να κάνει αυτό που λατρεύει, να ψήσει. Φαίνεται πεντανόστιμο. Τρομερό. Θα πάει και η Lorelai για να υπνάκω μετά από την ομελέτα της. Ο Ιαν. Όχι, δεν θα πάμε στο KitCon, Ιαν. Ξύπνησε και η Αμέλεια και ο Ρόκι και δεν είναι σε πάρα πολύ καλό mood. Λοιπόν, ας δώσουμε στην Αμέλεια κάτι να φάει γιατί το χρειάζεται. Ο Ιαν είναι και αυτός πεινασμένος, αλλά είναι σε πολύ καλύτερη μοίρα. Ξύπνα Lorelai, η οποία βρωμοκοπάει και αυτή καημένη και θέλει να πάει για τρέξιμο. Ναι. Λοιπόν, νομίζω ότι θα καλέσουμε τον Ράφαελ, γιατί το μόνο που με αφήνει να κάνω είναι open profile. Οκ.
Γιατί ήρθε από μόνος του. Hey, I got a special gift for you because you're such a good neighbor. It bite in. Αυτό δεν το περίμενα καθόλου. Τα μεγάλα πνεύματα συναντιόνται πραγματικά. Η Λόρελαϊ θα ταΐσει την Αμέλεια στις σκάλες. Ο Μάρκος μας παίρνει να ξεκινήσουμε να δουλεύουμε σε κάτι που δεν μας απασχολεί. Πού είναι ο... Χριστέ μου, invite in. Λόρελαϊ, τελείωνε. Χριστέ μου, θα με εκνευρίσει η Λόρελαϊ, είναι το μόνο σίγουρο. Θα κατέβει στις πιτζάμες της και βρωμερή. Φεύγει ο Ραφαέλ. Έλα ρε. Και αύριο είναι τα... εντάξει, σε 2 μέρες είναι τα γενέθλια της Λόρελαϊ. Η μικρή Αμέλεια ξανακοιμήθηκε. Τι ωραία. Λοιπόν, τον χάσαμε τον Ράφαελ, αλλά θα τον ξανακαλέσουμε, γιατί αυτό θέλαμε να κάνουμε έτσι κι αλλιώς. Γιατί η Λόρελαϊ έκανε 35.000 ώρες να πάει να του ανοίξει την πόρτα. Little Bubbler, Rocky is particularly talkative. Isn't with the little Bubbler quirk are more likely to coo and bubble both themselves and others. Τέλεια! Λοιπόν, άλλαξε πάνω στο καημένο το μωρό και outfit, γιατί είναι όλη μέρα με τις πιτζάμες και δεν μπορώ. Hillary, ναι, γιατί όχι. Ο Ράφαελ ανεβαίνει. P on caregiver milestone achieved. Τέλεια, μας κατούρισε ο μικρός Rock. Λοιπόν, Rocky, είμαστε κυριολεκτικά μέσα στα κατρουλιά. Ζέχνουμε. Μας έχουν κατουρίσει και τα 2 μωρά μας. Hand Rocky του Ράφαελ. Ραφαέλ, τι κάνεις, αγόρι μου καλό? Δεν ήρθες εδώ πέρα για να κάνεις μπάνιο. Ήρθες εδώ πέρα για να κάνουμε εμείς μπάνιο. Και πρώτη φορά γνωρίζει το μικρό Ρόκι. Η οικογένεια που θα μπορούσα να ήταν. My God. Λοιπόν, Λόρελαϊ πήγαινε για μπάνιο τώρα που ο Ράφαελ έχει το μωρό. Και γνώρισε τον μπαμπά του. Good Ράφαελ. Μπορεί να του κάνει ένα σωρό πράγματα, γιατί ο Ρόκι είναι πιο talkative μωρό. Smile at Ράφαελ. Δεν μπορώ. Και ίσως μπορεί get put to bed by Ράφαελ. Να τον βάλει ο Ράφαελ για ύπνο. Τέλεια, ας κάνει κάτι ο Ράφαελ. Λόρελαϊ, she's in need for some serious fun. Ναι, γιατί δεν μέτρησε για baking το άλλο, γι' αυτό. Πρέπει να τους βρούμε να κάνει κάτι bake για να περάσει λίγο ωραία. Ωραία, ας κάνει ένα blueberry bagel. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Τον έβαλε για ύπνο. Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Μαζεύει και τα μπιμπερό. Hello. Ο Ράφαελ, εντάξει, έχει κάποια νεύρα. Κάτι του συμβαίνει. Η Λόρελαϊ κάνει το μπάνιο των εποχών. Ωραία, τουλάχιστον καθαρίστηκε η Λόρελαϊ. Tattoo paints. Τι πονάει το τατού της. Ο Ράφαελ κάθεται στο σαλόνι και κοιτάει τη μικρή Αμέλεια. Λοιπόν, ίσως τη ξυπνήσουμε την Αμέλεια. Why not? Good Ράφαελ. Smile at Ράφαελ. Να τον γνωρίσει. Και get fed. Κάποιος παίρνει. Hello, I've heard good things about you. Λοιπόν, αυτός είναι ο τύπος ο οποίος είχαμε γνωρίσει στο Lorelai's Little Corner όσο ήμασταν έγκυες με τα δίδυμα. Είναι παντρεμένος. Λοιπόν, είναι baking, άρα λογικά θα της αρέσει. Θα περάσει καλά. Πάει ο Ράφαελ. Πάει να καθαρίσει τις βρωμιές που κάναμε στο μπάνιο. Λοιπόν, γιατί δεν μας ταΐζει, γιατί δεν ταΐζει τη μικρή Αμέλεια ο Ράφαελ. Get fed. Ωραία, τώρα θα το κάνει. Ναι, έχουν και τα 2 παιδιά τα μάτια του. Καλά, η Αμέλεια. Λέω ότι μοιάζει με τη Λόρελαϊ. Ωραία, τώρα που είναι και οι 2 εδώ, ίσως μπορούμε να το δούμε. Λοιπόν, λέω ότι μοιάζει με τη Λόρελαϊ. Της φέρνει κάπως, αλλά είναι και ξανθιά και αυτά τα μάτια και είναι ίδια ο Ράφαελ ακόμη πιο πολύ. Ράφαελ, μπορείς να τη ταΐσεις, ρε καρδούλα μου. Άστο το μωρό εσύ, ρε παιδί μου, αφού είναι κάποιος άλλος εδώ. Θα με τρελάνε η Λόρελαϊ. Λοιπόν, ποια είναι η πιο αγαπημένη μουσική της Λόρελαϊ, γιατί δεν βλέπω το φαν της να μπορεί να... Coded score. Ωραία. Let's do this.
και έλα να χορέψεις. Η Αμέλεια είναι και picky eater. Η Αμέλεια είναι ένα δύσκολο μωρό, γενικότερα, αυτό καταλαβαίνω. Η οποία επίσης πάλι δεν ταΐστηκε. Ποιο είναι το πρόβλημα του Ράφαελ? Δεν δέχτηκε να φάει από τον Ράφαελ. Ή και γενικά. Να, εδώ προσπαθεί. Εντάξει, το δέχτηκε. Τέλεια. Μπορεί να χρησιμοποιήσει και την πάνα της, έτσι ώστε να την αλλάξει μετά και ο Ράφαελ. Η Lorelai having the time of her life στις 10 η ώρα το βράδυ. Λοιπόν, μιας και που είναι εδώ ο Ράφαελ, ας τον εκμεταλλευτούμε και ας πάμε για ένα jogging. Go jogging. Αφού αυτό είναι αυτό που θες να κάνει. Tattoo infection! For taking bad care. Συγγνώμη, δηλαδή τι έπρεπε να κάνω? Lorelai's new tattoo is looking good and it hurts even worse. Isn't looking to... She really should have been more careful. All she can do now is let it heal on its own. Γιατί τι μπορούσα να κάνω πριν? Δεν ξέρω, γιατί και στο προηγούμενο δεν έκανα κάτι. Ας βάλουμε τον Ράφαελ να αλλάξει την πάνα της μικρής Αμέλεια και μετά να τη βάλει για ύπνο. I should really get going now. Ράφαελ, μας υποχρέωσες. Να το φεύγει ο Ράφαελ. Δεν ήρθαν σε καθόλου επαφή, μεταξύ τους. Θα την αφήσει έτσι βρωμερή, αποφάσισε η Lorelai την Αμέλεια. Τι να κάνουμε τώρα, το καημένο το μωρό. Τουλάχιστον κοιμήθηκε. Έχει ξυπνήσει ο Ρόκι. Θα τον βάλω να get carried infant lesson. Τι γίνεται? First blown out. Δεν το πιστεύω. Λοιπόν, Lorelai, σε παρακαλώ, έλα και κάνε check infant, ο οποίος θέλει να φάει λογικά το μωρό. Η Αμέλεια τα έχει κάνει όλα πάνω της, είναι ultra βρωμερή. Λοιπόν, θα πρέπει σήμερα σίγουρα να πάρουμε μία babysitter να προσέχει τα μωρά για να μπορέσει η Lorelai να ανοίξει το μαγαζί της. Χρειαζόμαστε λίγα λεφτά. Hire a service, a nanny. Και επειδή δεν θα γίνει αλλιώς, θα κάνω cheat τα needs της Lorelai. Ναι, ξαφνικά η Lorelai είναι ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος στο πλανήτη Γη. Πρέπει να κάνει resume και θα ξεκινήσει να φτιάχνει μερικά πράγματα για να ανοίξει το φούρνο του σήμερα, γιατί χρειαζόμαστε σίγουρα λεφτά. Ρόκι! Μπορεί να κάνει και play with toys πλέον ο Ρόκι. Τέλεια. Να το αλλάξουμε, πιστεύετε, και το outfit. Κάνει λίγο κρύο, οπότε θα του βάλουμε αυτά του τα ρούχα. Ήρθε και η νταντά μας. Τέλεια. Nani Sakai. First visitor milestone. Και επίσης ο Ρόκι έκανε laugh. Look at toys. Μπορούμε να τον βάλουμε να κάνει try to go night night. Έρχεται ο Νάνι. Λοιπόν, θα πρέπει να κάνει πολλά αυτός ο άνθρωπος. Get a bubble bath from Nani. Λοιπόν, η Lorelai τα έφτιαξε αυτά, τέλεια. Θα τα βάλουμε στο ψυγείο. Θέλω να φτιάξει αρκετά πράγματα για να έχει να πουλήσει. Αμέλεια, αυτός είναι η νταντά σου. Όχι bath από τη μαμά, από τον Nani. Και η Lorelai είναι στο cooking level 9. Μπράβο, Lorelai. Γιατί όμως είναι cooking και όχι baking? Για να νευριάσω. Τέλεια, η Αμέλεια κάνει το πρώτο της bubble bath με τον babysitter της, τον Sakai. Και μετά σίγουρα θα θέλει να φάει. Έτοιμα και τα jam biscuits της Lorelai. Τι φτιάχνει, φαίνεται τρομερό. Λοιπόν, τι skill έχουμε εδώ? Baking skill, επιτέλους. Όπου, τι level είναι η Lorelai στο baking skill της? 6. Εντάξει, αργά και σταθερά. First bath milestone unlocked. Yes, yes, yes. Και η μπανιέρα έχει προμιστεί. Reach baking level 7. Τέλεια. Bread pudding, banana bread, banana cream pie. Μπορεί να κάνει και κρουασάν. Τέλειο φαίνεται αυτό. Τέλεια. Η Αμέλεια έχει περάσει τέλεια με τον Σακάι και σίγουρα θέλει να κοιμηθεί πάλι. Οπότε θα τον βάλουμε να τη βάλει για ύπνο. Η Lorelai θα φτιάξει αυτό και ακόμα ένα και μετά ήρθε η ώρα να ανοίξει τον φούρνο της.
Θα τη βάλουμε να αλλάξει outfit και να βάλει αυτό εδώ για να ανοίξει τον φούρνο της. Λοιπόν, Lorelai. Εδώ είναι όλα όσα έχει ετοιμάσει η Lorelai για τον φούρνο της. Έχει βάλει μερικά εκεί πέρα και μερικά εδώ πέρα. Και ώρα να ανοίξουμε το μαγαζί. Γιατί δεν άνοιξε? Νομίζω ότι ξέρω γιατί. Θα πρέπει αυτό να το αλλάξουμε σε public. Γιατί δεν ανοίγει? Όχι, παιδιά, δεν μπορεί να το ανοίξει. Δεν ξέρω αν είναι κάποιο bug ή αν εγώ κάνω κάτι λάθος, οπότε απλά δεν θα συμβεί σε αυτό το επεισόδιο. Ωστόσο, επειδή χρειαζόμαστε τα λεφτά, το πιστεύω ότι δεν μπορεί να το ανοίξει, ρε φίλε. Would like to come over to hang out. Όχι, εδώ η φίλη τι θέλει? Γιατί πάλι κοιμάται ο μικρούλης? Όχι, γιατί τον έβαλες για ύπνο? Ξύπνα. Get fed. Και να σε κάνει και σένα ένα μπάνιο. Λοιπόν, άνοιξε? Όχι, δεν άνοιξε. Λοιπόν, ωστόσο, επειδή χρειαζόμαστε οπωσδήποτε τα χρήματα, θα πάρουμε όλα τα πράγματα που φτιάξαμε και θα τα πουλήσουμε πατροπαράδοτα στο sailing table μας. Λοιπόν, ας φανταστούμε ότι η Lorelai πουλάει κάποια δείγματα για το τι έρχεται στον νέο της φούρνο, έτσι για να τη γνωρίσει λίγο η γειτονιά, μέχρι να δούμε τι στο καλό γίνεται με το παιχνίδι και δεν με αφήνει να το παίξω. Τελειώσαμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Η Lorelai είναι σε καλό mood, οπότε μιας και που έχουμε την ταντά θα το εκμεταλλευτούμε για να πάμε για λίγο jogging που θέλει να κάνει εδώ και πόσο καιρό. Yes! Και μαζέψαμε αρκετά λεφτά, έτσι. Ωραία, τώρα ο μικρός Ρόκι είναι σίγουρα έτοιμος να κοιμηθεί. Η Αμέλεια είναι σε καλό mood, θα μπορούσε να ξυπνήσει και να ξαναφάει. Αυτή εδώ η άκυρη γυναίκα στο σπίτι μου θέλω να φύγει, που πήρε να εντάξει, μου καθαρίζει το ψυγείο. Και η ταντά φεύγει. Decided changed my career. Τέλεια. Και ποιο είναι τώρα το career σου, Constance? Ναι, αθλήτρια, γυμνάστρια, μπράβο! Λοιπόν, φεύγει και η νταντά. Ο κόσμος αυτός όλος δεν πιστεύω να έρχεται όλοι να έρχονται στο σπίτι μου. Σε καμία των περιπτώσεων δεν θα συμβεί αυτό. Λοιπόν, η Lorelai μπορεί να φάει κάτι. Is only if I go over to his house and hang out. Όχι, πού τους γνώρισα όλους αυτούς τους ανθρώπους και θέλουν να κάνουμε και hang out, δεν θυμάμαι καν. Λοιπόν, πρέπει οπωσδήποτε να ταΐσουμε τη μικρή Αμέλεια, η οποία κάποιο milestone έχει και έμαθε να γελάει. Τι ωραία! Η Lorelai τρώει τα θαλασσινά της μετά από τη γυμναστική της. Έχει 5 μέρες για να παντρευτεί. Τι θα συμβεί άραγε με αυτό το πράγμα? Λοιπόν, η Lorelai έχει έρθει στο δωμάτιό της και σερφάρει το ίντερνετ στο κινητό της και σκέφτεται τι θα μπορούσε να κάνει για τα γενέθλιά της αύριο. Και νομίζω ότι ψάχνει για κάποια μέρη που θα μπορούσε να πάει μαζί με τους φίλους της. Ίσως κάποιο birthday trip που θα μπορούσε να κάνει, γιατί έχει και ανάγκη έτσι λίγο να ξεφύγει, να χαλαρώσει και να πάρει δυνάμεις πριν ξεκινήσει το business lock-in της. Δηλαδή μέχρι να ξεκολλήσει το παιχνίδι, μπορέσει να μας αφήσει να παίξουμε με το business μας. Σε κάθε περίπτωση είναι 8 η ώρα το βράδυ, εντάξει είναι σχετικά νωρίς, ωστόσο θα μπορούσε να κοιμηθεί, γιατί είναι έτσι κάπως κουρασμένη και ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει με τα δίδυμα. Οπότε θα αφήσω αυτό το επεισόδιο εδώ, ελπίζω να σας άρεσε και θα τα πούμε στο επόμενο που θα γιορτάσουμε και τα γενέθλια της Lorelai.